Τώρα γράφει, παιδιά. Να ηχογραφήσουμε το γάβγισμα το τσιριχτό της Μπέρσκα. Και πάρτε λίγο τα παράδειγμα. Μπέρσκα. Ελένη, πήρα το πάρει. Μπέρσκα. Μπέρσκα, έλα. Έλα εδώ. Δεξερούλη, Μπέρσκα, ελάτε. Το πάρει δεν το βάζει ένα κομμάτι. Μετά. Μπέρσκα. Δεν έχω μουσική κάτι που δεν μου αρέσει. Τον δάγκωσε. Όχι. Την έριξε δεν πάει. Τον Dexter. Μπέρσκα. Δεν είσαι αγκαλιά, τον Dexter. Δεν μπορείς καλέ. Ένα κροκετάκι και στους δύο. Έλα το. Θα πουλάει